Για πες μας τώρα. Λοιπόν, οδηγάμε εγώ με τον Νίκο τον Ξένο. Στην παρέα μας. Στη μέση είμαι εγώ εδώ, ο Νίκος εδώ. Ναι. Ο ένας από τον άλλον πρέπει να είναι, θα κρατάτε απόσταση Ναι. 30 μέτρα, το λιγότερο, 30 με 40 μέτρα. Ναι, έχεις και ακροατές, μπορεί να βλέπεις. Λοιπόν, η διάταξή μας πρέπει να είναι έτσι όταν βαδίζουμε. Το πιάσατε? Δηλαδή, ξέρω εγώ εδώ, ο Βαγγέλης, ο Ανδρέας, ο Δημήτρης, ο Τάκης, ο Κώστας, ο Γιάννης, ποιος θα είναι από εκεί. Πρέπει να έχει ο ένας με τον άλλον, δηλαδή σταματάμε εμείς, σταματάτε κι εσείς. Όποιος χτυπάει πουλί και ψάχνει, θα φωνάζει περιμένετε, να μην προχωράνε οι άλλοι. Εντάξει, λοιπόν, όταν γυρίζουμε από εδώ. Αυτοί εδώ όλοι περιμένουν, φωνάζω εγώ, γυρίζουμε. Και γυρίζουν οι άλλοι από πάνω. Στα 500 μέτρα που θα πάμε τώρα ευθεία πάνω έχει ένα λόγο. Έχει ένα λόγο. Προσέχτε, όταν θα σας πω εγώ περιμένουμε, θα περιμένετε όλοι. Ο Βαγγέλης, ο Ανδρέας και ο Δημήτρης θα έρθουν μέχρι εδώ. Θα γυρίσουν. Εσύ θα είσαι από εκεί με τους άλλους, θα δεις, μην βιάζεσαι. Ο Βαγγέλης θα έρθει εδώ. Ο Ανδρέας εδώ και ο Δημήτρης εδώ. Δεν θα περάσεις από εδώ. Από εδώ θα πάρω τηλέφωνο τον Κώστα και θα έρθει από πάνω, θα σου έρθει ο Κώστας εδώ. Στα 30 μέτρα που θα κλείνεις. Το Τάκης εδώ και όταν θα είστε όλοι στη θέση σας θα με πάρει ο Κώστας τηλέφωνο για να ρίξουμε εμείς την πρώτη του φεκιά να ξεκινήσουμε. Γιατί αν δεν το κάνουμε έτσι θα τα χάσουμε τα πουλιά. Τα πουλιά είναι βαρεμένα. Πρέπει να κλειστεί καλά. Και μετά από αυτό το κόλπο ξανασυντασσόμαστε και κάνουμε προς τα πέρα στο ροντάκι. Γυρίζουμε από κάτω στη θάλασσα, χτυπάμε το λόγο εκεί του Παπακόκκινου και μετά γυρίζουμε πάλι και καταλήγουμε στα αυτοκίνητα. Όλες οι μετακινήσεις όμως πρέπει, δηλαδή οδηγάω εγώ, εσύ ο διπλανός μου. Ο διπλανός σου θα κρατάει απόσταση 30 μέτρα από τον άλλο που είναι δίπλα. Θα βλέπεις ο Ανδρέας σου πάει με μένα, εσύ με τον Ανδρέα. Και τι θα κάνεις, εσύ που είσαι του Ανδρέα θα προπορεύεσαι και λίγο πιο μπροστά από τον Ανδρέα. Δηλαδή Πρέπει να γίνει ένα έτσι. ναι, πρέπει να βαδίζουμε τσαντόξο. Λοιπόν, καλές δουλειές, γεια σας. Γεια σας καλά. Εντάξει, συνονογιόμαστε, μιλάμε, όποιος χτυπάει πουλί και ψάχνει φωνάζει, περιμένουμε και ο διπλανός το μεταφέρει και στους άλλους και σταματάμε. Αν θα πετύχει το κόλπο πιστεύω θα πάμε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, τα λέμε. Να βρούμε πουλιά. Πάμε να ετοιμαστούμε. Να σου πω. Έλα. Και εδώ να γαμίσεις, είμαι σίγουρο.